Εμείς όμως θα κάνουμε μια στάση στο εντυπωσιακό εμπορικό κέντρο Center Commercial Gran Via. Εδώ, μια ελληνική εταιρεία ένδυσης έχει βάλει πλώρη να κατακτήσει με τα ρούχα της το νεανικό κοινό της Βαρκελόνη. Τόνια, έλα, βοήθησε με. Λοιπόν, αν έπαιρνες βερμούδα, νομίζω να έπαιρνες την γκρι. Την γκρι, ναι. Βεβαίως. Γιατί? Γιατί φοράς γκρι. Γιατί φοράω γκρι. Δεν φοράω για πάντα τα γκρι. Φιλαράκι! Αυτό μου υποθύμησε! Excuse me, but I didn't do anything. Όταν παχαίνω μου λένε έχεις παχύνει, είναι τα κόκαλά μου λίγο βαριά. Δεν παχαίνουμε εμείς. Είναι πολύ ωραίο. Ωραίο δεν είναι? Είναι πάρα πολύ ωραίο, σου πάει πολύ. Εγώ λέω να το πάρουμε αυτό. Κι όμως, μια χαρά είναι. Αυτό είναι medium, Ναι. αυτό είναι large. Ναι. Εγώ βρήκα και για το ποδήλατο. Για αύριο. Α, εμείς θα πάρουμε. Πολλά. Δεν ξέρω. Εγώ πάντως πήρα. Α, είναι παντελώνα. Ακόμα καλύτερα. Θα μου αρέσει πολύ. Καλοκαιρινό, αέρινο, το φοράς και πρωί και βράδυ. Ωραία, την πήρες.